Φίλε, δεν είμαι καλά. Τι έχεις, εσύ, τι έχεις? Πρέπει να βγούμε ένα κορίτσι. Έχεις κάποιο πρόβλημα? Ναι, να σου το πω. Πες μου το. Εντάξει, πρέπει να φτιάξεις το μαλλί ενώ δεν έχω λεφτά. Εγώ έχω όμως τη λύση. Ποια είναι η λύση σου? Πάμε κάτω. Εντάξει. Φίλε, αυτός είναι ο κήπος. Τι με θες στον κήπο? Έχω μια λύση. Αυτή είναι εδώ η λύση. Αυτή εδώ. Ένα πορτοκάλι. Τι να το κάνω το πορτοκάλι? Να το πάρω και να τα βάλω στο μαλλί μου. Βρε, Άμα το πρέπει να κόψεις σε κορέψω. Ναι. και το βάζεις στο χυμό Ναι. και βάζεις και κάποια άλλα, γίνεται καλύτερη λάκ. Κατάλαβα. Φίλε, τώρα τι θα κάνουμε με αυτό το πορτοκάλι? Λοιπόν, έχω τη λύση. Κόβουμε το πορτοκάλι πρώτα από εδώ. Σε πόσες φέτες? Ανάλογα. Λοιπόν, το κόβουμε πρώτα. Μπορούμε σε 4, σε 8 κομμάτια. Ανάλογα με όσα θέλει ο καθένας. Το κόβουμε στα 4. Έχουμε βάλει 300 ml εφιαλωμένο νερό. Και θα το βράσουμε σε μέτρια φωτιά. Βάζουμε το πορτοκάλι στην κατσαρόλα. Ναι. Και ρίχνουμε το νερό. Ναι. Όλο. Ναι. Ωραία. Θα το βράσουμε σε μέτρια φωτιά. Πάμε να το βάλουμε στο μάτι. Και τώρα τι κάνουμε? Λοιπόν, θα το βράσουμε μέχρι να πιει το μισό νερό. Ωραία. Και τώρα σχεδόν μπορεί βασικά να έχει πιει και όλο το νερό και πρέπει να το σουρώσουμε. Τι μας δουλεύεις έτσι? Το πιάνουμε. Ωραία, πρόσεχε με κάψεις. Και τώρα θα πρέπει να το σουρώσουμε. Ωραία. Αυτό εδώ που το περιεχόμενο θα το ρίξουμε εδώ μέσα και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Ναι. Κρύωσε τώρα η λάκ και είναι έτοιμη να τη χρησιμοποιήσουμε. Σήκω κεφάλι. Λοιπόν, και τώρα έτοιμη η λάκ. Σήκω κεφάλι. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα με τη χτένα. Αυτά είναι τα μαλλιά, τα special. Special μαλλιά. Special. Με πάγωσε. Λοιπόν, έχουμε εδώ τα special μαλλιά. Είδες, με καθόλου λεφτά σε έκανα τέλειο. Είσαι έτοιμος τώρα να πας εκεί που θέλεις. Εντάξει.